Μη με αποφεύγεις, σε παρακαλώ. Τι θα αποφεύγω? Σαν την κόρη μου και εσύ. Μου έχεις προδομένη για αυτό. Δεν πρέπει. Έτσι όπως έφυγες από το κλέφτη. Δεν έφυγα. Ποτέ δεν έχω. Όπου κι αν βρίσκομαι, φάντα εγώ. Με το μυαλό σου. Ναι. Στο αγαπάνω όμως χρειάζεται και ψυχική σου παρουσία. Δανάη, δεν φταίω εγώ. Σωστή. Η μοίρα μου. Μην γελάς. Τα τελευταία χρόνια από τότε δηλαδή που έχασα τη φιλιό, όλα μου πηγαίνουν ανάποδα. Εσύ τα βλέπεις. Όλα. Εκτός από ένα. Τι μάλλον δύο. Ποια? Πρώτα η κόρη μου. Και ξαφνικά εσύ. Είσαι ό,τι πιο υπέροχο μου συνέβη. Μπήκε στη ζωή μου οριστικά. Και επιθέμψες φως και χρώμα. Σαν μάγισσα, όπως λέγει το πίτι. Δεν καταλαβαίνω. Κατάφερες να μορφύνεις έναν κόσμο που στα μάτια μου φαινόταν αφόρητος. Με έκανες να γελάσω, να ξεχαστώ. Να ξαναθυμηθώ πως είναι να κάνεις όνειρο. Τι λέει. Αυτό το καιρό κατάλαβα γιατί από παιδιά μας είναι τόσο καλή φίλη. Παρόλο που οι οικογένειές μας δεν το θέλουν. Και τώρα φίλοι μας. Όχι, δεν είμαστε. Γιατί? Γιατί δεν μπορούμε. Δεν μπορούμε. Δεν μπορώ να σε δώσω φίλοι. Γιατί σου έχω κάνει. Δεν μπορώ να βλέπω σε φίλη μια γυναίκα που την αγαπάω σαν... Σαν γυναίκα. Κοιμάμαι, ξυπνάω, περπατάω, υπάρχω. Και έχω στην αγκαλιά μου εσένα, μόνο εσένα. Τόσα χρόνια λέει θα μπορέσω να ξεπεράσω το θάνατο. Θα μπορέσω να ξαναδώ τη ζωή με τα χρώματα και τις αισθήσεις της. Να ξανανιώσω τις πεταλούδες στο στήθος μου. Ναι. Αυτή την αίσθηση δεν έχουμε όταν ερωτευόμαστε. Είναι κάτι σαν να πετάει μέσα μας. Μας ελευθερώνει. Εσύ δεν το έχεις νιώσει ποτέ αυτό? Ναι. Όχι. Τι νόημα έχει τώρα? Αυτό δεν ήθελες? Να ελευθερώσει την ψυχή μου. Έγινε. Τι θησαυρό κρατούσαμε στα χέρια μας, Δανάη, και δεν το είχαμε καταλάβει. Πόσο πιο ωραία θα ήταν η ζωή μας, αν όλα αυτά τα χρόνια είμαστε μαζί. Με ψανίσεις, το καταλαβαίνεις. Θέλω να απολογηθώ. Δεν έχει καμία σημασία πια, αλλά θέλω να σου το πω. Δεν φταίω εγώ για ό,τι έγινε. Ποιος φταίει? Οι συνθήκες. Με τη Μαρία δεν έχω δρόμο να συνεχίσω να επικοινωνήσω. Δεν την αγαπάω. Αυτό την παντρεύεσαι. Την παντρεύομαι γιατί πρέπει. Πρέπει. Σαν άντρας πρέπει να αναλάβω τις ευθύνες μου. Ποιες ευθύνες? Κάτι καταλαβαίνεις. Είναι... Ναι. Δεν ξέρω τι θα κάνει άλλο στη θέση μου. Οι εποχές έχουν αλλάξει βέβαια. Πες με πάλι ομόδια, πες με ό,τι θες. Αλλά εγώ αυτά έχω μάθει από τον πατέρα μου. Και στη φτεριά υπακούω στους νόμους της. Άλλο τι κάνω στη θάλασσα. Δηλαδή... θέλω να πω... είναι σίγουρο. Ξέρεις πόσες φορές ρώτησα. Δεν θέλω να το πιστέψω. Καλά. Όλα αντιμετωπίζεται.
Είμαι φυλακή, δε.